Θα δούμε βέβαια πώς θα είναι, πώς θα διαμορφωθεί η διάταξη της Βίλεμ στον αγωνιστή του. Στο ίδιο, για παράδειγμα, η ίδια προσαρμογή ήταν και με τον Αθανασίου πριν από μερικούς μήνες. Βλέπουμε σε εκείνο το σημείο Χόγκμα. Βρήκε ο Αποστολάκης, ο Μπογκάρντ. Ανάκτηση μπάλας από πλευράς Βίλεμ. Βαν Λουν. Αυτών των ηρώων που έχουν δώσει τη ζωή τους. Ευκαιρία για την Βίλεμ και η μπάλα στα δίχτυα με τον Χάεν. Το πρώτο γκολ αυτού του φιλικού. Εκτέλεση πέναλτι στην παράταση. Ο Ισέκα έχει διαμορφώσει το Ισέκα. Μεσαίο μπλοκ τώρα για τον Όφη. Να πιέσει ο Ισέκα. Στόρι από εκείνο το σημείο πετάει μπροστά την μπάλα για να ξεφύγει από το μαρκάρισμα. Η Βίλεμ θέλει να απειλήσει, δοκάρει και στα δίχτυα. Χριστουκόντι. Καμπανιά το παιχνίδι από τα αριστερά για την Βίλεμ. Ξανά ο Στόρι. Πλάγιο από τον Βαν Λουν. Σιράνι. Υπό την πίεση του Φούντα. Ο Φούντας έκλεψε να κλείσει ο Αποστολάκης. Η σέντρα του Σιράνι. Μπαλακόντρα, ρεσούτ εκτός περιοχής. Η απόκρουση από Τέκης. Αυτό το πρώτο 45 λεπτό να βγάλει αυτά που θέλει. Λίγο πιο μπροστά ο Αποστολάκης, βρίσκεται στο έδαφος. Φάουλ για τον Όφη. Συνδυασμός με τον Αποστολάκη, ο Φούντας κόβεται από τον Αόν. Ο αμυντικός μέσος της Βίλεμ που πήγε σε εκείνο το σημείο, βρέθηκε σε εκείνο το σημείο για... με τον Μπογκάρντ για την Βίλεμ. Όλα αυτά μέσα στο πρώτο των παιδιών από την Ακαδημία του Όφη στην πρώτη ομάδα. Πονάει τώρα ο Φούντας, λογικό είναι αυτό. Δεύτερο διάλειμμα ενυδάτωση στο μάτς. Λέγαμε λοιπόν για τον Αποστολάκη, ο οποίος είχε κάνει... Λέμενς. Σύνθημα δόθηκε, ο Αϊτόρ εκτέλεσε, η κεφαλιά, γκολ. Κοστούλας. Κωνσταντίνος Κοστούλας, 21 ετών.